όμως, κύριε Χατζόγλου. Γιατί Πασόκ, γιατί Βαγγέλη Βενιζέλο. Πασόκ. Στο παραβάν, τέλος Πασόκ λέει σήμερα το σποτάκι το καινούργιο. Πασόκ λέει, όχι Πασόκ στο παραβάν. Ναι, Πασόκ στο παραβάν. Πασόκ γιατί το Πασόκ μπορεί και πρέπει να είναι ο ηγητής για να πάει η χώρα μπροστά με σταθερότητα. Είναι το κόμμα που αναλαμβάνει τις ευθύνες και θα συμβάλλει για την εθνική συνεννόηση, με την εθνική ομάδα διαπραγμάτευσης. Είναι το κόμμα που από τη μια μεριά τα φοβικά σύνδρομα που κομίζει ο ένας και από την άλλη ο λαϊκισμός μπορεί να τους φέρει και να τους φέρει στον δρόμο της συνεννόησης, όπου τα κόμματα του συνταγματικού τόξου με ευρωπαϊκή κατεύθυνση να πάνε την Ελλάδα κάτω από ομοφωνία και συνεννόηση ένα βήμα μπροστά. Τώρα είναι επιτακτική ανάγκη γιατί είμαστε σε ειδικές συνθήκες. Η Ελλάδα είναι σε πρόγραμμα και για να κάνει αυτά τα βήματα το Πασόκ και την εμπειρία έχει και τη δύναμη και τη θέληση και είναι η ώρα ο λαός να απελευθερωθεί, να του δώσει τη δυνατότητα να είναι τρίτο κόμμα στη Βουλή για να μπορέσει να τα κάνει όλα αυτά. Επίσης, για τον νομό μας, ο αγώνας μας είναι να πάρουμε μία έδρα στο νομό, γιατί και στο προηγούμενο διάστημα φάνηκε και σε όλα τα προηγούμενα διαστήματα ότι η εκπροσώπηση από ανθρώπους του κόμματός μας ήταν μέσα σε μια συντεταγμένη πορεία. Γι' αυτό σήμερα ο νομός μας μπορεί να κάνει βήματα για να βγει πιο μπροστά από την κρίση από την υπόλοιπη Ελλάδα. Με αυτά που είπα προηγουμένως, όπως είναι η πέμπτη μονάδα που είναι να ξεκινήσει άμεσα. Η περιοχή μας έχει μεγάλη εμπειρία στις μεταλλικές κατασκευές, έχει τεχνογνωσία μεγάλη, ειδικευμένο προσωπικό, ούτως ώστε θα είναι ένα κίνητρο για αυτή την ανάπτυξη. Ο πρωτογενής τομέας είναι και αυτός που μπορεί να συμβάλλει επάνω σε αυτά. Είστε υποψήφιος σε δύσκολες εποχές για το Πασόκ. Σαφώς. Για ποιο λόγο να σας στηρίξει ο πολίτης την Κυριακή που θα ψηφίσει Πασόκ? Ο πολίτης, αυτό που ενδιαφέρει εμένα είναι να δώσει τη μία έδρα στο νομό στο Πασόκ και να είναι τρίτη δύναμη στη χώρα για να μπορέσει να κάνει τα προηγούμενα. Όσο για μένα προσωπικά, με γνωρίζουν οι πολίτες, ξέρουν το βίο μου, 40 χρόνια στα κοινά, μαζί με τους συνυποψηφίους που έχουμε ένα πολύ δυνατό και καλό ψηφοδέλτιο, έχουμε τη δυνατότητα να πάμε με αποτελεσματικότητα, γιατί για μένα το κυρίαρχο είναι η αποτελεσματικότητα που μπορεί να υπάρξει πιο σύντομα και ένα βήμα πιο μπροστά τον τόπο μας.